Χαίρετε. Η απασχόληση με το αντικείμενο της ηλεκτρονικής έφερνε κατά καιρούς και παραγγελίες υλικού, με σκοπό είτε την επισκευή είτε για διάφορα πειράματα. Αρκετό από αυτό το υλικό έχει συσσωρευτεί στις κούτες που θα σας δείξω αμέσως μετά και θα μοιραστώ μαζί σας. Ας δούμε λοιπόν τι περιέχουν. Λοιπόν, εδώ είναι μία από τις δύο κούτες με πράγματα που έχω φέρει, όπως πολλοί από εμάς άλλωστε. Τα περισσότερα είναι για διάφορα πειρασματισμούς που έκανα στα ηλεκτρονικά και μερικά, πολύ λίγα, χρειαστήκαν για επισκευές. Θα ξεκινήσουμε να τα δούμε ένα-ένα. Λοιπόν, εδώ έχει φωτοβολταϊκό που χρησιμοποιείται ως αισθητήρας. Λοιπόν, 4 φωτοβολταϊκά, τα οποία χρησιμοποιείται σε εφαρμογές που θέλουμε να δούμε φως. Εδώ είναι αισθητήρας φωτός 3 χιλιοστά, αισθητήρας φωτός 5 χιλιοστά. Εδώ είναι πιο εξελιγμένος αισθητήρας με φωτοβολταϊκό αλλά και πλακέτα και στέλνει ένα αναλογικό σήμα, το οποίο το είχα πάρει μάλλον για να συνεργάζεται με Arduino. Αυτό είναι φωτοδίωδος, 10 κομμάτια μέσα σε μεταλλικό case φωτοδίωδων. Φωτοαντίσταση, αυτό είναι για έτσι πιο χοντρικούς αισθητήρες. Αυτά είναι φωτοαντιστάσεις GL5516. Το GL5516 σημαίνει χαμηλής αντίστασης, GL5528 πιο υψηλής αντίστασης, GL5537 ακόμα πιο υψηλής αντίστασης. Εδώ έχουμε resettable fuse, δηλαδή ασφάλειες που επανενεργοποιούνται. Είναι δηλαδή PTC αυτά ουσιαστικά, δηλαδή όσο ανεβαίνει η θερμοκρασία αυξάνεται η αντίσταση. Οπότε όταν ζεσταθεί αυξάνεται η αντίσταση και είναι σαν να κόβεται το κύκλωμα. Είναι συνήθως τα κομπιούτερ έχουν τέτοια πράγματα, όταν γίνει ένα βραχυκύκλωμα να μην κάει κάτι, να επανέλθει μετά. Audio amplifier. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι ένας πολύ μικρός στερεοφωνικός ενισχυτής 3W, 2x3W. Είναι κλάσης D. Τι σημαίνει κλάσης D? Δουλεύει με PWM, με παλμούς. Δεν ανεβάζει θερμοκρασίες, αλλά δεν έχει και απαιτήσεις για μουσική πιστότητα. Εδώ είναι πάλι ασφάλειες στα 20 mA, resettable, αυτοαποκαθιστόμενες, ας το μπορούμε να πούμε με μια ελληνική λέξη. Εδώ είναι deep switch του 1 bit, δηλαδή είναι ένας μονός διακόπτης deep switch. Είναι για εφαρμογές που θέλουμε μόνο ένα διακόπτη. Εδώ είναι αισθητήρες HAL 3144. Αυτό το σήμα σημαίνει με υστέρηση, δηλαδή αυτό μπορεί να το χρησιμοποιήσεις σαν αισθητήρα on-off. Δηλαδή να βάλεις ένα μαγνήτη στην πόρτα και να το χρησιμοποιήσεις για ειδοποίηση ότι κάτι άνοιξε ή κάτι έκλεισε. Και το λέω αυτό γιατί υπάρχουν και αισθητήρες αναλογικοί 5549E. Αυτοί εδώ οι αισθητήρες είναι αναλογικοί αισθητήρες HAL ή HAL, πώς τους λένε, δεν ξέρω. Δηλαδή, τι είναι ο αισθητήρας αυτός? Ο αισθητήρας αυτός διαβάζει το μαγνητικό πεδίο και δεν είναι σαν το ποινίο. Το ποινίο διαβάζει ένα εναλλασσόμενο μαγνητικό πεδίο. Αυτό μπορεί να μετρήσει και συνεχές και γι' αυτό χρησιμοποιείται και σε shunt, δηλαδή όταν θέλεις να μετρήσεις ένταση DC, υπάρχουν και έτοιμα κουλούρια που περνάει το καλώδιο του DC από μέσα. Step down converter, CCCV, δηλαδή control με έλεγχο ρεύματος και έλεγχο τάσεως. Είχα φτιάξει μια κατασκευή και εδώ είναι και έτοιμη. Εδώ είναι από το εργοστάσιο. Έχει γραμμή και το κόβει στα δύο. Αυτό βγαίνει σε δεκάδες.
Εδώ ρυθμίζεις την τάση, εδώ ρυθμίζεις το LED πότε θες να ανάβει. Έτσι, αν το χρησιμοποιήσεις για φορτιστή, μπορεί να κάνεις το LED να σου πει ότι φορτίστηκε η μπαταρία. Και εδώ πέρα η ένταση. Εδώ είναι mini step down converter. Μέχρι 21 volt είσοδο μπορεί να τους δώσεις, δεν είναι πολύ ισχυρά και δεν είναι και αξιόπιστα τελικά. Πολλά από αυτά χαλάσανε, δεν είναι καλή αγορά. Εδώ είναι πάλι mini step down converter. Έχω και ανοιχτό. Πάλι για αυτό μέχρι τα 21 volt, είναι λίγο διαφορετικό, φαίνεται ότι έχει διπλές τρύπες στην είσοδο και στην έξοδο. Αυτά αποδείχθηκαν πολύ αξιόπιστα ως έβολα, παρόλο που φαίνεται να έχουν μικρή διαφορά. Λοιπόν, εδώ είναι θερμίστορ, αισθητήρες θερμότητας, θερματιστάσεις δηλαδή, NTC, αρνητική δηλαδή, είναι αυτά εδώ τα πολύ μικρά ψηράκια. Στα 25 βαθμούς Κελσίου είναι 10 κιλόμ και όταν ανεβαίνει η θερμοκρασία μικραίνει, γι' αυτό λέγεται NTC. Ενώ μεγαλώνει όταν είναι PTC, positive δηλαδή. Εδώ είναι RS485 μοντιουλάκι με κλέμα έτοιμο. Βιομηχανικό πρωτόκολλο. Αν θέλεις να στείλεις με μια δισύρματη συνεστραμμένη γραμμή ένα ψηφιακό σήμα μακριά. Εδώ είναι ένα relay module, όπως λέγει εδώ. Relay module 5V, 8 με 8 ρελέ. Αυτό εφαρμογές μπορεί να το συνδέσει με ένα Arduino που έχει χαμηλό σήμα, γιατί αυτό εδώ έχει optocoupler και transistor που και απομονώνουν και η απομόνωση είναι εκ περισσού βέβαια, γιατί έχει ρελέ εδώ πέρα και έχει και τρανζιστοράκι για να ενισχύει το σήμα, δηλαδή δίνεις 5V σε αυτό και μπορεί να δώσει κατευθείαν το σήμα από Arduino ή από κάποιον άλλο μικροελεγκτή. Αισθητήρες PIR, δηλαδή αισθητήρες κίνησης, πολύ μικρή όμως, κοιτάξτε πόσο μικρός είναι. Αυτό εδώ το καρουμπαλάκι που είναι μόλις 8 χιλιοστά είναι ο αισθητήρας κίνησης. Είναι μικρός βέβαια, δεν πιάνει σε μεγάλη απόσταση. Είναι για εφαρμογές που το αντικείμενο που ανιχνεύεται είναι κοντά. Εδώ είχα πάρει μια αντλία καινού. Είχα φτιάξει ένα εργαλείο για συνομολόγηση SMD και αυτό είναι μια αντλία που ήταν πιο ισχυρή. Τελικά χρησιμοποίησα την πιο αδυνατή. Εδώ είναι κάποιοι header οι οποίοι είναι και από τις δύο μεριές, δηλαδή θηλυκό αρσενικό. Από τη μία, αν παρατηρείτε, έχει μακριά πόδια. Είναι με raster dipon, δηλαδή μπορεί να τα βάλεις στο Arduino. Είναι χρήσιμο όταν βάζεις sealed στα Arduino, δηλαδή όταν βάζεις έξτρα συσκευές πάνω στο Arduino, ειδικές συσκευές για Arduino, και μπορεί να βάλεις πολλαπλά, γιατί αφού σου δίνει και αρσενικό από κάτω και θηλυκό από πάνω, το χτίζεις. Εδώ είναι dipon για να φτιάξεις κονέκτορες με raster 2,54 είναι τα dipon και είναι 16 αυτά. Αλλά είχα φέρει και μια κασετίνα με διάφορα μεγέθη, με 3, 4 και τα λοιπά. Και τα πινάκια τους, τα θηλυκά και τα αρσενικά από κάτω. Εδώ εντάξει είναι πράσινες κλέμες, αυτές οι αποσπόμενες, τετραπολικές. Τις βρίσκεις παντού τώρα. Εδώ είναι αισθητήρες υγρασίας για το χώμα, δηλαδή για να δεις αν έχει υγρασία το χώμα. Ήθελα να φτιάξω τελικά δεν το φτιάξα, ένα σύστημα αυτόματο ποτίσματος, το οποίο να βλέπει την υγρασία και να αποφασίζει αν χρειάζεται πότισμα το φυτό ή όχι. Να πω ότι με τα φυτά δεν πηγαίνω καλά, δεν ξέρω από αυτά.
Είναι άνθρωποι που τα πηγαίνουν καλά, δεν είμαι από αυτούς. Αυτό θα συνεργαζόταν με εδώ την αντλία, water pump. Αυτή είναι μια μικροσκοπική αντλία νερού, βυθιζόμενη, τη βάζεις μέσα στο δοχείο και θα συνεργαζόταν με τον αισθητήρα για να στέλνει νερό από ένα δοχείο και να το ποτίζει όποτε χρειάζεται. Εδώ είναι MOSFET transistor 60V 50A TO220, το μικρό case δηλαδή, και τα είχα βρει σε καλή τιμή και είχα πάρει, δεν ξέρω, καμιά 50, αρκετά από αυτά. Πρόσφατα με ένα από αυτό έφτιαξα ένα μηχάνημα για τη μητέρα μου που αντιμετωπίζει τους πόνους. Εδώ είναι μετασχηματιστές με 4 ποινία για τη μεταφορά σήματος. Και έχω πολλούς τέτοιους. Εδώ είναι ένα display, το οποίο ήταν για επισκευή αλλά τελικά δεν ευωδόθηκε. Εδώ είναι buzzer 5V πλακέτας πιεζοηλεκτρικά. Breadboard, mini breadboard και σε διάφορα χρώματα. Βλέπω άξιο κόκκινο, για μας τους ηλεκτρονικούς, έτσι όταν τα βλέπουμε και σε χρώματα είναι σαν ζαχαρωτά. Εδώ είναι relay module με 4. Το προηγούμενο που έδειξα ήταν με 8, αυτό είναι με 4 για εφαρμογές που δεν χρειάζονται πολλά ρελέ και συνήθως δεν χρειάζονται. Εδώ είναι φάσεις πλαστικές για LED 5 χιλιοστών. Θα φτιάξει κάποτε κάτι πίνακες να συμπλοίες με αυτά. Και εδώ είναι ένα set με LED, μπλε, πράσινο, κόκκινο, κίτρινο και λευκό. Λοιπόν, L272M. Αυτό είναι, όπως λέει και εδώ, Power Operational Amplifier, δηλαδή τελεστική ενισχυτές ισχύως. Δεν ξέρω αν το ξέρατε ότι υπάρχει. Το L272 είναι ένας τελεστικός ενισχυτής όπως το 1458, το LM1458, με τη διαφορά ότι αυτό μπορεί να βγάλει ένα αμπέρ στην έξοδο. Είναι ωραίο άμα δεν θέλεις να κάνεις πολύπλοκη την κατασκευή και θέλεις να έχεις τελεστικό ενισχυτή, να το κάνεις συγκριτή, να το κάνεις οτιδήποτε. Αυτό μπορείς να το κάνεις και οδηγό για βηματικό κινητήρα. Και εδώ είναι για κάποια επισκευή που δεν ήταν αυτό τώρα. Και δεν βλέπω να έχει χρησιμοποιηθεί κιόλας. Είναι MP8708, δηλαδή ολοκληρωμένο switching για switching κατασκευές. Αυτά από αυτή την κούτα και έχουμε και δεύτερη κούτα. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Μπουτόν, τα κοινά μπουτόν, αυτά που κάνουν κλικ στις περισσότερες ηλεκτρονικές εφαρμογές. Στο πλυντήριο ρούχων μπορεί να έχετε, στο αφηγρατήρα, οπουδήποτε. Έχουν τέτοια μπουτόν κολλημένα πάνω στην πλακέτα. Αυτά είναι με μήκος 8 χιλιοστά. Εδώ είναι με μήκος 9 χιλιοστά. Εδώ είναι με μήκος 10 χιλιοστά. Εδώ είναι με μήκος 12 χιλιοστά και δεν ξέρω αν φαίνεται, έχει μέσα και κουμπάκι που μπαίνει πάνω από το μπουτόν για να μπορείς να το πατάς κατευθείαν με το χέρι. Μπουτόν 16 χιλιοστών, με μακρύ στέλεχος δηλαδή. Μπουτόν με 20 χιλιοστών.
Και έχω και 21 και 22 χιλιοστά. Εδώ είναι ICL8038. Αυτό είναι ένα ολοκληρωμένο που είναι από μόνο του γεννήτρια συναρτήσεων. Βγάζει μητωνικό, βγάζει τετράγωνο, βγάζει τριγωνικό. Δηλαδή μπορεί να φτιάξεις με αυτό από μόνο του, μόνο με αυτό το ολοκληρωμένο, μια γεννήτρια συχνοτήτων. Εδώ είναι απλά από το coupler, το PC817 με 4 πόδια για πολύ απλές εφαρμογές. Εδώ είναι step up converter και αυτά τα spas, έχετε ένα χώρισμα στη μέση εδώ, το spas και βγαίνει αυτά κατά δεκάδες. Step up converter δηλαδή τι, του δίνεις μια τάση και αυτό βγάζει υψηλότερη στην έξοδο, του δίνεις μια DC τάση χαμηλή στην είσοδο, πάνω από 1,5 V και βγάζει μια, τη ρυθμίσεις από εδώ, μια υψηλότερη τάση. Χρήσιμο για εφαρμογές που θέλουν υψηλότερη τάση. Resetable fuse. Τώρα αυτά μπορεί να είναι και 2,5 A, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι. Isolated DC-DC converter. Αυτό παίρνει μια τάση DC και βγάζει μια DC στην έξοδο η οποία είναι απομονωμένη, γαλβανικά απομονωμένη η είσοδος από την έξοδο. Το συγκεκριμένο βγάζει δύο, είναι dual, βγάζει δύο τάσεις 12 V. Μπορείς να τις βάλεις σε σειρά και να φτιάξεις μια συμμετρική τροφοδοσία και μάλιστα απομονωμένη από την είσοδο. Εδώ είναι optocoupler με Darlington έξοδο. Αν θέλεις να δίνεις ένα μικρό σήμα και να έχεις μια πολύ ευαίσθητη έξοδο. Τώρα πια δεν θα τα χρησιμοποιήσω, θα χρησιμοποιήσω MOSFET optocoupler. Εδώ τι έχουμε? Εδώ είναι κάτι πυκνοτές SMD ηλεκτρολιτική στα 100 μικροφαράδ. Εδώ είναι MOSFET transistor πολύ μεγάλης έντασης. Πολύ μεγάλης. Είναι για συνεχή λειτουργία 195 A. Είναι τεράστια. Φυσικά είναι χαμηλή τάση, 100 V, κάπου εκεί πρέπει να είναι. Συνήθως τα MOSFET όσο αυξάνεται η ένταση, μειώνεται η τάση. Mini breadboard. Εδώ είναι mini breadboard. Μαύρο, κόκκινο, κίτρινο. Αυτά είναι ιδανικά άμα θέλεις να φτιάξεις μια μικρή κατασκευή πειραματική, ας πούμε, με ολοκληρωμένο, γιατί σου δίνει αριστερά-δεξιά για να βάλεις το κέντρο του ολοκληρωμένο. Συνήθως και μεγάλο ολοκληρωμένο παίρνει, αλλά μέχρι 8 πόδια νομίζω ότι το μέγεθος της φτάνει για να βάλεις πολλά εξαρτήματα. Για διάφορους πειραματισμούς. Το είχα χρησιμοποιήσει αυτό όταν έφτιαχνα εκείνο το πολυόργανο που σας έχω πει στο παρελθόν. Αντιπαρασιτικά. Τι είναι αυτό? Είναι ένα εξάρτημα με 3 πόδια. Το οποίο έχει μία είσοδο, μία έξοδο και στη μέση είναι το πόδι της γείωσης. Η είσοδος και η έξοδος έχει φερρίτη και δεν αφήνει τα παράσιτα να βγουν και μπαίνει σε συνήθως ψηφιακά κυκλώματα που δεν θέλουν τα παράσιτα να προκαλέσουν κάποια προβλήματα. Microcontroller 8031. Αυτή η microcontroller κάποτε ήταν πολύ δημοφιλής. Οι μικροελεγχτές ήταν μια επανάσταση για την εποχή εκείνη. Είχε έναν επεξεργαστή που είχε μέσα του τα πάντα, είχε μνήμη, είχε ό,τι μπορούσες να φανταστείς για να οδηγήσεις κατευθείαν ακόμα και LED, ας πούμε. Και έτσι έκανε πολύ απλή το ηλεκτρονικό κύκλωμα σε hardware. Εδώ είναι τα πιο μικρά breadboard που έχω. Κοιτάξτε πόσο μικρά, είναι 6x5. Δηλαδή ολοκληρωμένο δεν μπαίνει εδώ γιατί ήταν 5 γραμμές, που σημαίνει ότι αν ήταν να φτιάξεις μόνο κάποια κατασκευή με transistor, με κάτι τέτοιο.
TDA 7052. Λοιπόν, αυτό είναι ένας ενισχυτής ακουστικός, πολύ μικρός. Συνήθως αυτά μπαίνανε σε Intercom, σε τέτοια πράγματα. Πλακέτα Arduino. Αυτή εδώ είναι μια διάτρητη πλακέτα για τον Arduino. Εδώ φαίνεται το κείμενο σειρές και μπορείς να βάλεις εδώ εξαρτήματα για να αναπτύξεις το Arduino που έχεις φτιάξει. Δεν το χρησιμοποιείς ποτέ και δύσκολα χρησιμοποιείται γιατί έχει μόνο pin στο εσωτερικό. Και δίπλα στην πλακέτα αυτή έχουμε και ένα Arduino. Arduino Uno, ο πρώτος Arduino. Νομίζω δηλαδή πρέπει να ήταν ο πρώτος, ο πιο δημοφιλής. Είχα παραγγείλει από το eBay νομίζω, τον πρώτο τότε, δεν ξέρω αν αυτός ήταν ο πρώτος. Και τον είχα πάρει λίγο από φόβο, δεν είχα ξαναπρογραμματίσει. Εντάξει, μικρός είχα κάνει μόνο λίγο τότε με τον Amstrad, δεν ξέρω ποιοι το θυμούνται, το 464. Είχα μάθει basic και τα είχα παρατήσει από εκεί πέρα και όλοι λέγανε C++, τη δύσκολη γλώσσα κτλ. Εντάξει, τελικά δεν είναι τόσο τρομακτικά τα πράγματα. Μπορώ να πω ότι έμοιαζε σε αρκετά σημεία με τη basic, οι προυτίνες το ίδιο. Εντάξει, αυτή ήταν λίγο πιο συμβολική σαν γλώσσα. Και κάποιος μαθηματικός που ασχολιόταν με αυτά μου λέει μην το παίρνεις από φόβο, είναι μια χαρά. Και ίσως σας δείξω κάποια στιγμή, είναι δηλαδή μόνο μία προσφροξιά για να ασχοληθείς με αυτά. Λοιπόν, εδώ είναι laser. Πώς είναι το laser pointer? Ακριβώς το ίδιο, αλλά είναι για βιομηχανική χρήση. Είναι μπρούτζινο το στέλεχος μπροστά. Σου δίνει έτοιμα καλώδια να το τροφοδοτήσεις και να κάνεις την κατασκευή που θέλεις. Όπως είναι και γυμνό. Με αυτά είχα φτιάξει ένα oil mist detector, το μηχανοστάσιο, πηγαματικό. Δηλαδή αν έσπαγε κάποια σωλήνα πετρελαίου να ειδοποιεί τον μηχανικό ότι έχει συμβεί κάτι πολύ άσχημο και πολύ επικίνδυνο. Arduino Display 16x2, 16 χαρακτήρες επί 2 σειρές. Δηλαδή σου βγάζει 2 σειρές με χαρακτήρες. Αυτό είναι ένα πολύ χρήσιμο πραγματάκι για Arduino Uno, τα πόδια δηλαδή είναι για Arduino Uno, γιατί σου δίνει display και σου δίνει και μπουτόν. Τα μπουτόν δουλεύουν με αντίσταση, δηλαδή χρησιμοποιούν ένα κανάλι αναλογικό του Arduino και κάνεις μια εφαρμογή που αν το βάλεις και σε κουτί φαίνεται επαγγελματικός. Laser σε χρώμα mauve. Δεν ξέρω αν φαίνεται, είναι μεταλλικό το case, φαίνεται ότι είναι πιο σοβαρή κατασκευή δηλαδή από τα απλά LED και είναι μεταλλική κατασκευή και 3 πόδια. Δεν θα κάνει και το σχέδιο, το οποίο δεν ξέρω τι ακριβώς, τι είχα κάνει τότε. Φωτοβολτάικ λέει εδώ πέρα, έχει κάποιο φωτοβολταϊκό μέσα και το laser είναι το συν την από εδώ παιδιά. Ναι, τέλος πάντων. Νομίζω και αυτό το είχα πάρει τότε με το oil mist, πειραματιζόμενο με αυτά. Εδώ είναι τρίχρωμα LED. Είναι κόκκινο, μπλε και πράσινο. 4 πόδια, ένα γενικό και τα άλλα 3 τα 3 χρώματα. Εδώ είναι το TL431. Είναι δηλαδή μια πηγή, την ξέρετε πολύ, ας πούμε, πηγή τάσεως αναφοράς. Δηλαδή σου δίνει μια τάση, ξέρω εγώ, 1,2 βολτ, 2,5 βολτ. Βγαίνουν σε διάφορες τάσεις αυτά. Για να έχεις μια τάση αναφοράς και να μπορείς να πάρεις ακριβείς μέτρησης. Ας πούμε αυτό είναι το LM385. Το case είναι ίδιο ακριβώς. Είναι το ίδιο πράγμα στο 1,2 βολτ. LM336, τάση αναφοράς στα 2,5 βολτ. LM334, πολύ χρήσιμο και αυτό σε ορισμένες κατασκευές. Μπορεί να βοηθήσει τα σχέδιά σας όταν θέλετε σταθερό ρεύμα. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί για να τροφοδοτήσεις έναν αισθητήρα αντίστασης, δηλαδή μια
φωτοαντίσταση, μια θερμοαντίσταση, μπορεί να την κάνει να λειτουργεί γραμμικά. Λοιπόν, αυτά είναι ασφαλιοθήκες TR5. Δηλαδή είναι για τις στρογγυλές ασφάλειες πλακέτας που συνήθως είναι κολλητές. Αυτή είναι, μοιάζει ας πούμε τα πόδια της με αυτά των υπήχρησεων βάσεων και σου δίνει δυνατότητα να αλλάζεις ασφάλεια πιο συχνά, αν χρειάζεται. Κανονικά δεν πρέπει να χρειάζεται. Λάστιχα διακοπτών. Όσοι έχουν διακόπτες γλώσσας 6 χιλιοστών, τους κάνει στεγανούς. Δηλαδή αν φτιάξετε μια κατασκευή η οποία πάει σε ένα κότερο και είναι στη γέφυρα που πέφτουν νερά, αυτή η λαστιχένια μπότα ουσιαστικά στεγανοποιεί το διακόπτη και δεν μπαίνουν νερά μέσα. Και έχει και O-ring που όταν το βιδώσεις στεγανοποιεί και δεν αφήνει το νερό να περάσει. Και εδώ είναι βελόνες σαν του ραψίματος, αλλά είναι τρομερά μακριές. Δεν ξέρω να γράφει και πόσο είναι. Είναι 10 εκατοστά μήκος και μισό χιλιοστό πάχος. Αυτές τις είχα παραγγείλει γιατί ήθελα να κάνω. Πολλές φορές κάποια ολοκληρωμένα είναι πολύπλοκα και θέλουν για τις δοκιμές τους περισσότερα από ένα σήματα. Και σε αυτές τις περιπτώσεις χρειαζόμουν πολλές βελόνες για να μπορώ να δώσω πολλά σήματα σε πολλά σημεία. Είχα πάρει κι άλλο ένα σετ το οποίο ήταν σε λίγο διαφορετικές διαστάσεις. Αυτά είχα να σας δείξω, δεν έχω κάτι άλλο. Εδώ ολοκληρώθηκε η περιήγηση σε αυτή την παιδική χαρά των ηλεκτρονικών. Αν θέλετε να προσθέσετε κάτι, παρακαλώ στα σχόλια. Ευχαριστώ για την παρακολούθηση.